Ζούμε σε συνθήκες πρωτοφανούς επίθεσης κατά των όσων αντιπροσωπεύει και υπερασπίζεται η αριστερά. Και αυτό γιατί ζούμε σε συνθήκες επίθεσης κατά του κοινωνικού κράτους, κατά των κεκτημένων των εργαζομένων, κατά του ανθρώπου. Το τρίπτυχο κούρεμα πολιτικές λιτότητας και ιδιωτικοποιήσεις αποτελεί την απάντηση των κυβερνώντων στην οικονομική κρίση που χτύπησε και τη χώρα μας. Από την άλλη, οι τρεις πυλώνες της κοινωνικής ευημερίας είναι η δημόσια παιδεία, η δημόσια υγεία και το κοινωνικό κράτος, δηλαδή η παροχή βοήθειας στις ασθενέστερες ομάδες του πληθυσμού. Σε καιρό κρίσης, αντί οι τρεις αυτοί πυλώνες να στηριχθούν, δέχονται το ισχυρότερο πλήγμα από τις κυβερνητικές πολιτικές λιτότητας. Γιατί απλούστατα, σκοπός των κυβερνώντων είναι η ευημερία των αριθμών, η ευημερία των τραπεζών, η ευημερία των αγορών και όχι η ευημερία των ανθρώπων. Και αντίθετα με ό,τι έντεχνα προσπαθούν να μας πείσουν, οι πολιτικές αυτές δεν αποτελούν τη μόνη επιλογή. Παράλληλα, ο εύκολος δρόμος για να περνούν σχεδόν απαρατήρητες οι πολιτικές αυτές είναι η καλλιέργεια κλίματος απαξίωσης και η ισοπεδωτική προπαγάνδα ότι όλοι είναι οι ίδιοι και ότι τίποτε δεν πρόκειται να αλλάξει. Στις 22 του Μάη όμως, ο λαός θα δείξει και θα αποδείξει ότι διαθέτει και πολιτική αντίληψη και πολιτική θέση. Δεν γινόμαστε συμμέτοχοι στις πολιτικές που μας επιβάλλονται. Στις 22 του Μάη στηρίζουμε την πολιτική εκείνη δύναμη που διαχρονικά εργάζεται ακούραστα για την ευημερία του ανθρώπου. Στις 22 του Μάη ψηφίζουμε για μια δυναμική και επάξια εκπροσώπηση στη Νέα Βουλή.